τον Μάρκους Μουρ. Είναι το δεύτερο προσωπικό και το τρίτο ομαδικό. Και αλλαγή στο τέταρτο φάουλ. Είδες πως διαχειρίζεται ο Μάριος Αργυρού τον Νταμιάνοβιτς? Μέχρι στιγμής τον διαχειρίζεται άριστα. Έβαλε τον Μακρύ στη θέση του. Το τέταρτο φάουλ ο Μακρύς. Αλλά δεν μπορεί να τα βγάλει ο Νταμιάνοβιτς όλο τον χρόνο. Είναι ανθρωπίνως αδύνατο. Τσάν. Εδώ τον έπαιξε όσο καλύτερα μπορούσε ο Μακρύς. Ο Τσάν όμως θα ξαναπάρει το rebound και βεβαίως έχει εύκολο έργο εκεί. Είναι πάρα πολύ δυνατός. 49-51. Είναι και 2-16. Εκεί και χτύπημα φοβερό. Δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο. Για να δούμε την Ελλάδα πώς μπορεί να ανταποκριθεί τώρα χωρίς τον Νταμιάνοβιτς. Γιαννάς. Εξαρτάται και από τη συμπεριφορά του Κεραμνού. Τι άμυνα παίζει? Ο Κεραμνός παίζει επιθετική άμυνα. Φάουλ του Χάτσερ. Χάτσερ είναι ο τρίτο φάουλ προσωπικό. Εδώ σε επανάληψη με τον κορμί. Και το τρίτο ομαδικό για τον Κεραμνό, όσα έχει και η Γενάρ. Οι δύο ομάδες έχουν δικαίωμα να πάρουν από 2 time out. Διήθηση του Ιαννά, πολύ ωραία πάσα, τρίποντο, άστοχο, rebound από τον Ντραγκίσεβιτς. Μουρ, γρήγορο σουτ, άστοχο. Rebound, δεν μπορεί να το πάρει ο Μάτιτς, η μπάλα είναι για τον Κεραυνό. Εκεί που υπερισχύει ο Άλες Τσάν. Είναι περίπου ένα κεφάλι πιο ψηλός από τον Μακρύ. Είναι 2-16, έχει και χτόπισμα. Χάτσερ, πετάει την μπάλα ψηλά εκεί που ξέρει ότι είναι ο Τσάν. Και φτάνει τους 10 πόντους. 49-53, το συν 4 ο Κεραυνός. Τεστ χαρακτήρα για την Ελλάδα σε αυτό το σημείο. Τεστ αντοχών. Τώρα ο Κεραυνός Μάτιτς. Δεν μπορεί ούτε ο Μάτιτς. Δικαιούται να παίξει πιο επιθετική άμυνα. Ντραγκίσεβιτς. Γλίστρισε. Το γλίστριμα δεν είναι τζάμπολ. Είναι τζάμπολ. Η μπάλα είναι για την ΕΝΑΔ. Από την προσπάθεια του Παναγιώτη του Γιαννά. Η ΕΝΑΔ τώρα πρέπει να αντικατασταθεί ο χρόνος και να πάει στα 24 δευτερόλεπτα, γιατί την κατοχή την είχε ο Κεραυνός. Θα έχει μια ολόκληρη επίθεση η ΕΝΑΔ. Εδώ βλέπετε άλλη μια πολύ μεγάλη μάχη. 6 λεπτά πριν το τέλος. Το επόμενο τόξο εναλλασσόμενης κατοχής θα το έχει ο Κεραυνός και μπορεί να είναι και πάρα πολύ σημαντικό. Ο Ριτ έχει πάρα πολύ ώρα να σκοράρει, να δώσει βοήθεια στην ΕΝΑΔ με ταμπλό, εδώ θα τα καταφέρει. 51-53. Ατομικές ενέργειες, δεν έχουν άλλη επιλογή. Μπράβο, αυτό είναι. Έχει πάρα πολλή ώρα που γίνονται ενώ σε επανάληψη, παρόλο που ήρθε και η βοήθεια από τον Ντραγκίσεβιτς. Και ήταν πολύ δύσκολο καλάθι. Ντραγκίσεβιτς. Και πάλι ο Τσάν εκεί είναι κυρίαρχος. Έχασε τα βήματα του, δεν μπορούσε να γυρίσει μέσα. Και πάει πίσω ο Μακρύς. Σκαστή πάσα, θα φτάσει τελικά στο Μουρ. Φρέιζερ σου τριομπόντων, άστοχο. Μαζεύει ο Μουρ. Παραλίγο να κάνει λάθος. Ο Χάτσερ, ο Τσάν. Φάουλ από τον Γιαννά. Καλό φάουλ από τον Γιαννά. Πάρα πολύ καλό, πρώτο φάουλ του Γιαννά. Αν και μπορούσε να βάλει και το καλάθι ο Τσάν. Πήγε να καρφώσει. Εδώ σε επανάληψη. Πολύ εντυπωσιακό replay. Ναι, Νασιέ. Απλά προσπαθώ να καταλάβω γιατί έχει αφήσει έξω τον Νταμιάνοβιτς. Τον Τσάν κάνει πάρτι κατά από το καλάθι της ΕΝΑΔ. Είναι γιατί έχει κουραστεί, θέλει να τον προφυλάξει. Ναι, αλλά αν φύγει στο σκορ ο Κεραυνός δεν θα είναι πρόβλημα. Δεν μπορεί να φύγει ο Κεραυνός στο σκορ. Έβαλε και πάει πάρα πολύ καλά ο Μακρύς μέχρι στιγμής. Είναι μέσα στο σκορ. Είναι 51-53. Για ένα καλάθι είναι η διαφορά. Εκεί που έχει πρόβλημα η ΕΝΑΔ είναι το τέταρτο φάουλ. Το τέταρτο ομαδικό εννοώ. 51-55 από τις δύο βολές του Τσάν. Σηκώθηκε ο Νταμιάνοβιτς, έχει πάει εκεί για να μπει στο παιχνίδι, όπως και ο Λέιζερ. Τέταρτο και ο Κεραυνός. Τέταρτο ομαδικό και ο Κεραυνός. 4 και 52. Το σίγουρο για την ΕΝΑΔ πρέπει να αποφύγει κάθε λάθος μέχρι το τέλος του παιχνιδιού. Φεύγει ο Γιαννάς, φεύγει
και ο Μακρύς. Περνά ο Λέιζερ και ο Νταμιάνοβιτς, φεύγει και ο Τσάν. Ναι, αλλά 4 φάουλ έχει ο Χάτσερ. 4 φάουλ ο Χάτσερ. Πέρασε ο Τρισόκας, φεύγει ο Χάτσερ και περνά ο Κωνσταντίνοβιτς. Και να δούμε τις αλλαγές. Πρέπει να γίνουν αλλαγές μέσα στο παιχνίδι. Και πήγε ο Κωνσταντίνοβιτς πάνω στον Τζουράσοβιτς. Ο Ριτ, ο Λέιζερ, Νταμιάνοβιτς, Τρισόκας. Δεν τα καταφέρει αυτή η φορά ο Κωνσταντίνοβιτς. Αν κοιτάξει τον Κωνσταντίνοβιτς που ήταν και που ήρθε και πήρε το αμυντικό rebound, είναι καταπληκτικός παίκτης. Ξέρει το παιχνίδι όσο κανείς. Ο Μουρ, ο Κωνσταντίνοβιτς, το σκρίνει από τον Τρισόκα. Καλή κυκλοφορία τον Κεραυνό, πολύ γρήγορο μπάσκετ. Η μπάλα κάτω από τα πόδια του Τρισόκα. 51-55 παραμένει. 4 και 19 για το τέλος, κυρίες και κύριοι. Εδώ σε επανάληψη σκαστή πάσα ανάμεσα στα πόδια του Παναγιώτη Τρισόκα. Οι δύο προπονητές, επαναλαμβάνω, έχουν δικαίωμα από 2 time out. Πάσκριν για τον Λέιζερ. Ο Μουρ δεν τον αφήνει. Του δίνει το αριστερό χέρι. Θα πέσει πάνω στον Τρακίσεβιτς. Φάουλ με το σώμα από τον Τρακίσεβιτς. 2 βολές. Πρώτη πηγαίνει στο μπόνους η Ύδρα ασφαλιστική ΕΝΑΔ. Και από τώρα μετράνε οι βολές, έτσι. Από τώρα μετράνε οι βολές. Βεβαίως, βεβαίως. Οι βολές μετρούσαν από το 6-27 για τον Κεραυνό. Ναι, Απλώς δεν εντάξει. κερδίθηκε το... Ο Λέιζερ είναι εύστοχος. Και μείνει πολλή ώρα στον πάγκο. Εδώ όμως σε 2 σημαντικότατες βολές δηλώνει παρόν. 53-55. Μπήκαμε στο τελευταίο τετράλεπτο του παιχνιδιού. Μουρ θα πάει εναντίον όλων. Πολύ δύσκολα τα πράγματα εκεί, όμως η μπάλα βρίσκει τον Τρισόκα, ο οποίος παίρνει φάουλ. Από τον Τζουράσοβιτς. Και είναι το τρίο του Τζουράσοβιτς. Να πούμε χαρακτηριστικά ότι αυτό 6 λεπτά παιχνιδιού και 19 δευτερόλεπτα το σκορ είναι 6-8. ΕΝΑΔ 6 και Κεραυνός 8. Αντιγραφή των άλλων 2 δεκαλέπτων, του πρώτου και του δεύτερου. Τρισόκας 53-56. Μεγάλη αγωνία, πολύ μεγάλη αγωνία και στους δύο πάγκους, στις εξέδρες. Το παιχνίδι είναι κλειστό από την αρχή μέχρι και τώρα. Ο Τρισόκας έχασε την δεύτερη βολή. Ο Ριτς στο κατέβασμα της μπάλας παρεμπτεκατέστησε τον Παναγιώτη τον Γιαννά. Δεύτερο σκριν. Ο Ρόλαντ καθυστερεί, έκανε λάθος. Φάουλ. Το 20 ο Τρακίσεβιτς και δύο βολές για την ομάδα της ΕΝΑΔ. Από τον κύριο Σχοινά δόθηκε το φάουλ, τον Ελλαδί και διαιτητή. Εκτός φάσης. Εκτός φάσης, ναι, αλλά δεν φάνηκε καθαρά. Δεν φάνηκε καθαρά. Αλεξάνδαρ Νταμιάνοβιτς. Δεν είναι και ο καλύτερος στις ελεύθερες βολές ο Νταμιάνοβιτς, έτσι Νασίε. Όντως, Ράζαρε, ας μην ξεχνούμε ότι γενικά η ΕΝΑΔ δεν είναι και πολύ καλή. Χαμένες και οι δύο βολές. Δίνει επανάληψη ο Σάκης ο Κωνσταντινίδης. Λάζαρε, ο Νταμιάνοβιτς έχει περίπου 30% στις βολές. Μία στις 3. Ναι. Μία στις 3. Την έχασε και αυτή. Δεν μπορεί να τον κατηγορήσει κανείς. Έχει δώσει τα πάντα, έχει ξεπεράσει τον εαυτό του. 53-56, ο Κεραυνός είναι στην επίθεση και θα πάρει το φάουλ. Ο Φρέιζερ μακριά από την μπάλα, από τον Τζουρά.